Λοιπόν, για τον Άρη, Βίλι Σόλομον, Γιάννης Λάπας, Πρόδρομος Νικολαίδης, Φέοντορ Λικχολίτοφ και ο Ράιαν Στακ. Και όλα είναι έτοιμα, φίλες και φίλοι, για μια ακόμη μεγάλη βραδιά, ενώ κυτρινίζει ο τόπος. Μια γνήσια ατμόσφαιρα Θεσσαλονίκης. Λικχολίτοφ, ο Ρώσος από το Virginia Commonwealth, το Πανεπιστημιακό Πρωτάθλημα της Αμερικής, και το πρώτο κάρφωμα. Λικχολίτοφ, ο Σλοβάκος είναι ο Γιακόντικ. Σόλομον για 3. Και αυτή τη φορά να το κλέψουμε, κάνουμε όμως στακ όμως. Στον πρώτο ευημιασμό του Άρη από το κλέψιμο και το κάρφωμα από τον Ράιαν Στακ. Έτσεβιτς, 7 δευτερόλεπτα πριν από την λήξη επίθεσης. Ήταν αρκετά καλός προχθές. Θα παίξει ένας εναντίον ενός. Θα αλλάξει χέρι, καλάθι και φάουλ. Καταπληκτική ενέργεια. Τέλος δεκαλέπτου. Έχουμε 20-18. Και πάλι μαζί, φίλες και φίλοι, 20-18 τέλος πρώτου δεκαλέπτου. Λοιπόν, Βασίλη Λιπηρίδη, ένα παιχνίδι εξελίσσεται σε ντέρμπι και έχω την αίσθηση ότι μέχρι στιγμής ο Άρης δεν έχει επιβάλει το ρυθμό του. Σίγουρα, όπως και προχθές δεν κατάφερε από την αρχή να ελέγξει. Ζήτεκα από τα 3 μέσα. 27-22. Να δούμε εδώ την προσπάθεια του Σόλομον και του Στακ που ευστοχεί. 33-28. Τέλος πρώτου ημιχρόνου. Πρόκομ, Άρης. 40-36 και ασακώνεται εναντίον της ομάδας του όλα αυτά. Κρίσκαλα, κλέψιμο εκεί από τον Ραΐτσεβιτς. Ο Ραΐτσεβιτς, ο οποίος πρέπει, Βασίλη, να πούμε ότι ήταν πολύ πολύ καλός στα λεπτά που αγωνίστηκε προχθές. Και μάλιστα έχουμε 3 μόλις δεύτερα για τη λήξη του δεκαλέπτου. Αφήνει ο Γκαγκαλούδης, κρατάει την μπάλα. 2. Θα κάνει ένα πολύ δύσκολο σουτ. Κρίμα. 5.500 φίλοι του Άρη εδώ αγωνιούν και εντυπωσιάζουν πάντως με τις εκδηλώσεις τους μέχρι στιγμής. Σε έναν Άρη που υπολείπεται 6 πόντων στο σχήμα του 4ου δεκαλέπτου. Και εδώ βλέπετε τι γίνεται και που Βασίλη Λιπηρίδη θα πρέπει, επαναλαμβάνουμε το φωτονίζα από το πρώτο δευτερόλεπτο, θα πρέπει να αλλάξει κάποια πράγματα για να κατακτήσει αυτό το κύπελο. Μεγαλύτερη προσοχή στην άμυνα, έφαγε ο Άρης σε 2-3 τρίποτα πάρα πολύ εύκολα, έγινε κάποια μισμάτσα εκεί πέρα στα σκριν, δεν πρόλαβε ο αμυντικός παίκτης να καλύψει. Και στην επίθεση πρέπει ο Γκαγκαλούδης να επιβάλλει λίγο το ρυθμό του Άρη και να γυρίσει λίγο τον ομάδα του. Και πάλι μαζί, 2 και 12 για τη λήξη. 77-73 ο Άρης πια μπροστά. Τρουμπάρι, η τάπα από το Στακ, ναι. Ο Βασίλη Λιπηρίδη, 79-73, νομίζω ότι η πλάστικα αρχίζει και γέρνει. Δυνάμωσε η άμυνα του Άρη, πίεσε πάρα πολύ ο Γκαγκαλούδης, βοήθησε πάρα πολύ ο Ραΐσεβιτς και ο Στακ εκεί πέρα κάνουν τα καλάθια. Και φυσικά και επανήλθε και ο Σόλομον. Και παραφορά του Μασκολιούνας. Για Γκόντικ για 3, airball. Γρήγορες επιθέσεις Τάκη και μακρινά σουτ. Μπράνκοβιτς, 1 και 27, 6 πόντι χωρίζουν τον Άρη. Και 1 και 20 για το κύπελο. Μάρκοβιτς, τι παίκτης, τι σουτέρ είναι αυτός. 18 δευτερόλεπτα ξεκινάει η επίθεση, ο Βίλι Σόλομον από την κορυφή της ρακέτας. Να μην δεχτεί τρίποντο, ζήτησε ο Βαγγέλης Αλεξανδρής, η ομάδα του Άρη. Κλέψιμο για Γκόντικ για τον Μάρκοβιτς. Τρέχει ο Νικολαίδης. Και ο Γιακόντικ προς τους διαιτητές ο ένας και προς τη γραμματεία ο άλλος. Αυτό είναι ο ορισμός τεχνικής ποινής. Τέλος πάντων 79-77. Ακριβώς το λεπτό. Από εδώ και πέρα όλα μετράνε και ο ψυχρεμότερος θα πάρει το κύπελο. Μάρκοβιτς που είναι εκπληκτικός σήμερα με 23 πόντους έχοντας 8 βολές, 3-3 τίποτα, 3-4 τίποτα, 6 rebound. Έχουμε φάουλ και από εδώ και πέρα, όπως μας είπε νωρίτερα και ο Βαγγέλης Ιωάννου, παίζουμε με τον χρόνο. Γκαγκαλούδης. 80-78 για την Πρόκομ που είναι μείον 2 παίκτες, Βράνκοβιτς και Μπάρι. Κακό σουτ στο Στεφάνι, 80-78. Μαγνόλ, Μασκολιούνας, καλό σουτέρ, θέλει προσοχή. Κρίσκαλα, ο Πολωνός, ο μοναδικός Πολωνός της ομάδας. Το φάουλ από τον Νικολαίδη. Μάρκοβιτς, 24 πόντι. Ο Μάρκοβιτς, ο οποίος προχθές είχε 9 πόντους με άσχημα ποσοστά, σήμερα είναι καταλήτης, είναι οδοστρωτήρας στην επίθεση. 80-80 με 10 στις 10. Αυτή η επίθεση μπορεί να κρίνει το τελικό. Γκαγκαλούδης, Στακ, φάουλ από τον Γιακόντικ. Στακ, αστοχή, δεν είναι ώρα για άσχετες βολές. 80-80, 25 δευτερόλεπτα για τη λήξη. Έχει μια επίθεση η Πρόκομ και θα μείνει και 1,5 δευτερόλεπτα για τον Άρη αν την εξαντλήσει η Πρόκομ. Πρέπει να μπει τουλάχιστον αυτή η βολή. Μπαίνει. 81-80. Ο Στακ στον Μαγνόλ και ο Ραΐτσεβιτς στον Μασιούλης. Κρίσκαλα.
Μασκολιούνας για 3. Όχι μέσα. 83-81. Όλοι ανοιχτά και η μπάλα στο Willy Solomon, η μπάλα στον Σταρ του Άρη. Θα κάνουμε την επαναφορά με το Στακ. Για το Solomon, 6 δευτερόλεπτα. Ο Solomon προσπαθεί να διασχίσει το γήπεδο. Το φάουλ είναι από τον Μασκούλης και δεν ξέρω Βαγγέλη Ιωάννου αν αυτή ήταν η οδηγία. Όχι, σε καμία περίπτωση δεν είχε ζητήσει φάουλ, είχε ζητήσει πίεση στην πρώτη πάσα για να μην μπορέσουν να τρέξουν οι παίκτες του Άρη. Αυτό είχε ζητήσει ο κύριος Κιζεύσκι, δεν του βγήκε. Βεβαίως μένουν και 3 δευτερόλεπτα ακόμα 6 δέκατα. Αλλά να δούμε και τι θα κάνει και ο Solomon στις βολές. Και τώρα νεκρική σιγή στο Αλεξάνδριο. 3 και 6, μάλλον ξέχασα τους Πολωνούς που αυτοί χτυπάνε τα τύμπανα. 3 δευτερόλεπτα και 6 δέκατα. 83-81 Πρόκομ. Και ο Solomon στις βολές. Μέσα 83-82 μείον ο Άρης. Ο Solomon που φτάνει στους 32 πόντους με 6-7 βολές. Solomon στις βολές και μετά μια καλή άμυνα. Κακή βολή, μαζεύει ο Ραΐτσεβιτς, πηδάει ψηλά. Στο καλάθι! Η μπάλα στο καλάθι και ο Άρης είναι κυπελλούχος Ευρώπης. Το παιχνίδι τελειώνει. 83-84. Ο Άρης είναι κυπελλούχος Ευρώπης και ο Ραΐτσεβιτς από μηχανής θεός. Η μπάλα στη Στεφάνη. Το επιθετικό rebound. Αλλά να δούμε γιατί ένας διαιτητής συζητάει με τη γραμματεία. Δεν ξέρω αν υπάρχει ένα δέκατο. Βαγγέλη Ιωάννου, ακούμε. Ή με τον κομισάριο και τους δύο διαιτητές. Ένα δέκατο του δευτερολέπτου νομίζω. Για να δούμε, δεν έχει τελειώσει το παιχνίδι. Ο τελικός δεν έχει τελειώσει. Λοιπόν, για να δούμε, για να δούμε. Να τους ακούμε. Ένα δέκατο του δευτερολέπτου ο κομισάριος στο αγώνα φώναξε τον Νταβιταβίτσιους και του υπέδειξε ότι απομένει ένα δέκατο δευτερολέπτου για να τελειώσει ο τελικός. Περιμένουμε να πάει στο 1 δέκατο. Ούτε περισσότερο ούτε λιγότερο. Όχι 1,88, 1 δέκατο. Σιγά σιγά και βασανιστικά πηγαίνει το χρονόμετρο, το βλέπετε εσείς. Γι' αυτό και οι αποδοκιμασίες. Ενώ ο Στράτος Κουκουλεκίδης ζητάει κι άλλο από τη γραμματεία να κατεβάσει. Λοιπόν, 1 και 38, όχι δεν νομίζω. Γιάννη Νάτο, τι γίνεται εκεί? Τελικά δεν είναι 1 δέκατο, αλλάζουν τα δεδομένα παιδιά, αλλάζουν τα δεδομένα. Με 1 και 38 γίνεται σουτ. Τώρα θέλει προσοχή. Ο κομισάριος άλλαξε την απόφασή του. Μάρκοβιτς η baseball πάσα. Ο Στακ. Η μπάλα έξω, το παιχνίδι. Το παιχνίδι τώρα πια τελειώνει. Το παιχνίδι τελειώνει, φίλες και φίλοι. Ο Άρης είναι κυπελλούχος Ευρώπης. 84-83 μετά το Τωρίνο, το 93 μετά την Προύσα, το 97 πλέον η Θεσσαλονίκη και το Αλεξάνδριο οδηγεί τον Άρη στον Όλυμπο του ευρωπαϊκού μπάσκετ. Ο Γκάλης, ο Γιαννάκης, ο Ιωαννίδης, ο Φιλίππου, ο Λιπηρίδης, ο Δοξάκης και τα άλλα παιδιά μπορεί να είναι περήφανοι για τους επιγόνους και τους συνεχιστές του. Βλέπετε τον Στακ. Αυτό που συμβαίνει είναι ένα πανδαιμόνιο, ένας παζουλισμός, κάτι που αξίζει στην ιστορία του Άρη, στην ιστορία του ελληνικού μπάσκετ. 84-83, ο Άρης κυπελλούχος Ευρώπης και όλα πια είναι ιστορία. Ακούμε τον Βαγγέλη Ιωάννου. Έχω δίπλα μου τον Νίκο Γκάλη, δεν ξέρω αν μπορεί η κάμερα. Όχι, δεν μπορεί, πάρτε μια δήλωση Βαγγέλη. Νίκο, ο Άρης για Νίκο Γκάλη, κυπελλούχος Ευρώπης, που έφερε σγούρι τελικά όπως είπαμε στον πρόλογο. Εύχομαι μας βγήκε η ψυχή. Χειρότερο είναι να είσαι απ' έξω παρά να παίζεις. Συγχαρητήρια στα παιδιά, στον προπονητή, στην ομάδα. Μεγάλη επιτυχία για τον Άρη, για τη Θεσσαλονίκη, για το ελληνικό μπάσκετ. Εύχομαι το καλύτερο για τον Άρη γιατί έχει τον καλύτερο κόσμο και το αξίζει. Έχουμε το κύπελο Champions Cup της FIBA Europe. Εκεί κοντά είναι και ο Γιάννης Δεμιανίδης, ο διευθύνων σύμβουλος της ΚΑΕ Άρης. Ο Γκαγκαλούδης είναι στους ώμους κάποιου και πανηγυρίζει. Βλέπετε τον Νάο Γκαγκαλούδης. Ευχαριστώ τον Δημήτρη Ζιώδο και τους συναδέλφους της ΕΛΤ που έχουν κάνει αυτή τη δύσκολη δουλειά με αυτές τις συνθήκες εδώ. Αλλά ένα κύπελο πάντα μας αποζημιώνει. Willy Solomon σηκώνει το κύπελο του πολυτιμότερου παίκτη σε αυτό το Final Four. Σήμερα πέτυχε 32 πόντους και όλα είναι έτοιμα για το κύπελο. Το κύπελο το οποίο θα πάει στα χέρια του Γιάννη Λάπα. Ο Γιάννης Λάπας μετά από 4 χρόνια στο γυμναστικό στη Λάρισα, το πέρασμα από το Ολυμπιακό, τρίτη σεζόν στον Άρη. Βλέπετε όλα είναι έτοιμα εκεί. Ο Λάπας με τον Γκαγκαλούδη, δεύτερη σεζόν στον Άρη και ο Solomon από το NBA στον Άρη, στη Θεσσαλονίκη, στο ελληνικό μπάσκετ. Και ο Γιάννης Λάπας κοντά
στον Γιώργο Βασιλακόπουλο, τον πρόεδρο της FIBA Europe, και η στιγμή του θριάμβου. Όλε όλε για τον Άρη. Όλε όλε για το τρίτο ευρωπαϊκό τρόπαιο μιας μεγάλης ελληνικής ομάδας. Ο Άρης στο κλαμπ στην ελίτ των ισχυρών της Ελλάδας, στο κλαμπ στην ελίτ των ισχυρών της Ευρώπης. Η Ελλάδα δικαιούται να είναι περήφανη. Ένα ευρωπαϊκό κύπελλο είναι πλέον στην τροπαιοθήκη μιας ελληνικής ομάδας. Και νομίζω, Βασίλη Λυπηρίδη, που είσαι δίπλα μας, ότι έχει ζήσει παρόμοιες στιγμές. Μια κουβέντα πριν πάμε πια στις συνεντεύξεις. Είσαι συγκινημένος, το βλέπω. Νομίζω ότι είναι οι στιγμές που ούτε τα χρήματα μετράνε, ούτε η δόξα, ούτε η φήμη. Είναι η στιγμή που κάθε παίκτης λέει χαλάλι κόπη μου.